ο αθλητισμός και τα σωματεία των ατόμων με ειδικές ανάγκες βρίσκονται για την πολιτεία εκτός τακτικών επιχορηγήσεων, αφού όλες αυτές οι οφειλές έχουν υποσχεθεί κατά καιρούς αλλά παραμένουν σε εκκρεμότητα από το 2008, το 2009, το 2010 τελειώνει, κάποιοι ψήφιροι ακούγονται ότι θα υπογραφεί το 2010, το υπόλοιπο ένα υπόλοιπο ποσόν, αλλά προς το παρόν είναι ψήφιροι. Από εκεί και πέρα, επειδή δεν είναι μόνο οικονομίστικο το θέμα, δεν είναι καθαρά, γιατί κάποιος θα πει ότι μέσα σε αυτή την κατάσταση όλοι που δικαιώματα κόβονται, τι γίνεται, εσείς ζητάτε λεφτά, δεν είναι μόνο αυτό. Επειδή ακριβώς ο αθλητισμός είναι ένα σημαντικό, είναι σημαντικός για τα άτομα με αναπηρία. Τα είχαμε πει και την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά είναι καλό να το υπενθυμίσουμε ότι είναι πέρα το ότι δίνει την βεβαιότητα, το αντικειμενικό που υπάρχει, ότι ένα άτομο με αναπηρία δεν διαφέρει σε τίποτα, ούτε υπολείπεται από κάποιο άλλο άτομο αρτιμελές, και αυτό το αποδεικνύει στον ίδιο του τον εαυτό το άτομο με αναπηρία μέσα από την ανασχόλησή του με τον αθλητισμό. Είναι και πρακτικά ζητήματα βέβαια, έτσι, ότι διευκολύνει στην κίνηση μέσα σε αυτό που λέγεται του, έτσι, έχει κάνει πιο ελαφρύ, ας το πούμε, δίνει μια άλλη, τελαφρύνει το πρόβλημα του κάθε ανάπηρου αυτή τη στιγμή. Έτσι. Και γι' αυτό είναι πρώτα απ' όλα, από ό,τι καταλαβαίνω, κοινωνική ανάγκη. Ακριβώς. Έτσι, δεν είναι δηλαδή το ζήτημα να διακριθεί ντε και καλά το άτομο με αναπηρία. Βέβαια, και εδώ είναι η λάθος λογική που αυτή τη στιγμή επικρατεί. Δηλαδή σε βάζει σε μια λογική, σου λέει, κοίταξε να δεις, πρέπει να βγάλεις αθλητές που θα πάρουν μετάλλιο. Ναι. Γιατί άμα δεν πάρουν μετάλλιο, δεν θα μπορείς να πάρεις εσύ την επόμενη χρονιά επιχορήγηση. Ενώ θα πρέπει να επιβραβεύεται η όλη προσπάθεια. Δηλαδή αν φτιάξει ένα τμήμα, παραδείγματος χάρη στίβου, και δεν στο Πανελλήνιο πάρεις κανένα μετάλλιο, τι πρέπει να σταματήσεις? Με αυτή τη λογική εγώ καταλαβαίνω ότι το κριτήριο θα έπρεπε να είναι πόσα άτομα έχετε καταφέρει, άτομα με αναπηρία, να φέρετε στον αθλητισμό και πόσο καλά διεξάγεται το αθλητικό έργο που πρέπει να γίνεται στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Και δεν είναι το κριτήριο το πόσους πρωταθλητές έχεις, αλλά το πόσα άτομα κυρίως έχεις φέρει κοντά στον αθλητισμό. Ακριβώς. Την όλη σου προσπάθεια αυτή που κάνεις. Και από εκεί και πέρα, ένα μεγάλο ζήτημα, γιατί λες να κάνεις μια ανάπτυξη του αθλητισμού. Αλλά πού? Εδώ είναι τώρα το μεγάλο ζήτημα. Διοργανώθηκε μια Ολυμπιάδα και Παραολυμπιάδα το 2004. Ξοδεύτηκε μια σωρός εκατομμυρίων ευρώ. Ναι. Εγκαταστάσεις το ένα τ' άλλο. Τι από όλα αυτά έμεινε που θα μπορούσε, το οποίο να μείνει, να το χρησιμοποιούν σήμερα και οι αρτιμελείς? Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Τίποτα. Και για μένα έχει και τα χαρακτηριστικά του σκανδάλου, χωρίς να υπονοώ, επειδή δεν έχω στοιχεία, αλλά όταν μιλάμε για ένα δεδομένο, Μάριε, ότι έχουν δοθεί εκατομμύρια για να δημιουργηθεί μια Παραολυμπιάδα, το ελάχιστο που θα περίμενε κάποιος είναι να υπάρχουν στη συνέχεια κάποιες υποδομές αθλητικές για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Από ό,τι ακούω όμως δεν υπάρχουν καθόλου ούτε ένα γήπεδο, πλέον στην Αθήνα. Όχι πλέον, στην κυριολεξία δεν υπάρχει ένα γήπεδο ποδοσφαίρου στην Αθήνα για τους τυφλούς. Έτσι δεν είναι, Μάρια? Κύριε Χαρό, είπατε μια αλήθεια προηγουμένως, ότι ξέρουμε όλοι ότι οι Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός θα πάρουν το πρωτάθλημα. Αυτό είναι ένα ενδεικτικό του πόσο προσπαθεί το σύστημα που ζούμε να μας κάνει την εμπορευματοποίηση ακόμα και στον αθλητισμό βίωμα. Τα αποτελέσματα των Ολυμπιακών αγώνων, τα επί της ουσίας αποτελέσματα, όχι τα αθλητικά, ποια είναι αυτή τη στιγμή και των Παραολυμπιακών? Ότι υπάρχουν ένα σωρός, ένας περίδρομος που λέγει ο λαός, από αθλητικές εγκαταστάσεις, οι οποίες επί της ουσίας ή διαλύονται ή διατίθεται δωρεάν, έτσι, στην εμπορευματοποίηση, δηλαδή στις ΠΑΕ, στις ΚΑΕ, δεν ξέρω εγώ πού αλλού. Και αυτή τη στιγμή τα σωματεία των ΑΜΕ, αλλά και τα ερασιτεχνικά σωματεία σε όλο το φάσμα του αθλητισμού, και του αθλητισμού των αρτιμελών και των αναπήρων, έτσι, είναι υποδιάλυση, κλείνουν με λίγα λόγια. Γιατί και δεν υπάρχουν λεφτά, αλλά και δεν υπάρχουν αθλητικοί χώροι να πάνε κατά κύριο λόγο τα παιδιά που δραστηριοποιούνται μέσα από αυτά τα σωματεία να αθληθούν. Και ξέρετε, είναι και συνδεόμενο με αυτό που λέγαμε προηγουμένως για το θέμα του πόσο θεραπευτικά λειτουργεί ο αθλητισμός στα ΑΜΕΑ. Ένα παιδί που πηγαίνει σε ένα υποτυπώδες ειδικό σχολείο δεν έχει αθλητισμό εκεί. Εδώ καλά δεν έχει σχολείο. 185.000 παιδιά με αναπηρίες και μαθησιακές δυσκολίες
είναι εκτός εκπαιδευτικής διαδικασίας. Όσο περισσότερο εκτός αθλητικής δραστηριότητας. Ας το πούμε έτσι κάπως απλουστευμένα. Και αυτό η απαραίτητη ανάγκη, το και αυτή η απαραίτητη βασικό δικαίωμα προβάλλεται ως πολυτέλεια πλέον για τα άτομα με αναπηρία. Ως πολυτέλεια και ως εμπόρευμα πάνω απ' όλα. Η λογική του πουλάω και αγοράζω, η λογική του βάλε τον αθλητή σου να κάνει τα πάνδυνα, τα αδύνατα δυνατά για να πάρει μετάλλιο, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, ακόμα και με τη χρήση απαγορευμένων ουσιών. Έχουμε παραδείγματα και στα Παραολυμπιάδες και πραγματικά υπάρχει και το ερώτημα, μα γιατί, για ποιο λόγο. Όταν η πολιτεία όμως σου κουνάει το χαρτί της πρόσληψης, φυσικό να πας να το παριστήσεις, ειδικά είναι σε άτομα με αναπηρία, που το συγκεκριμένο σύστημα σου έχει κλείσει και τις προσβάσεις προς την εργασία. Πιο δύσκολα ένα άτομο με αναπηρία βρίσκει δουλειά από έναν αρτιμελή που δεν θα έπρεπε να είναι λοιπόν όπως είναι λοιπόν και στον εθνικό αθλητισμό των αρτιμελών 2 οι ταχύτητες, στα ΜΕΑ είναι λίγο παραπάνω, λίγο περισσότερες μάλλον οι ταχύτητες, και σε σχέση ακριβώς με αυτό το ζήτημα που βάζουμε με το θέμα της εμπορευματοποίησης, διότι άλλος πάει να γίνει παραολυμπιονίκης γιατί θέλει αυτή τη δουλειά να κάνει. Και το κράτος αυτό του λέει: πήγαινε να πάρεις μετάλλιο για να πάρεις λεφτά. Οι άλλοι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Και το βιώνετε εσείς τα απόνερα, να το πω, τις συνέπειες της εμπορευματοποίησης, τις βιώνετε εσείς και πιο έντονα από ό,τι καταλαβαίνω, διότι όταν μιλάμε για εμπορευματοποίηση αναγκών βασικά μιλάμε, δεν εμπορευματοποιείται κάτι ή δεν τίθεται προς πώληση κάτι που άλλος δεν το χρειάζεται. Το κεφάλαιο πάει να θέλει να πουλήσει κάτι που ξέρει ότι ο άλλος το έχει ανάγκη και το χρειάζεται. Εσείς που έχετε και περισσότερες ανάγκες για ένα συγκεκριμένο λόγο, σημαίνει ότι επομίζεστε περισσότερα βάρη εμπορευματοποίησης. Δηλαδή περισσότερα δικαιώματά σας, περισσότερες ανάγκες σας αναγκάζεστε να τις αγοράζετε. Είναι λογικό, γιατί λόγω της αναπηρίας οι ανάγκες είναι αυξημένες και στη λογική του καπιταλιστικού συστήματος της εμπορευματοποίησης, στη υγεία, την πρόνοια, την ειδική αγωγή, τη γενική εκπαίδευση, ο ανάπηρος είναι ο πρώτος, από τους πρώτους αν θέλετε, ο πρώτος σε σχέση με την αυξημένη αναγκαιότητα λόγω της αναπηρίας που θα υποστεί τις συνέπειες. Βεβαίως, σε μια άλλη κοινωνία, με κέντρο προσοχής στον άνθρωπο, στο σοσιαλισμό αν θέλετε, και υπάρχει εμπειρία, ο ανάπηρος είναι από τις πρώτες κοινωνικές ομάδες που θα απολαύσουν τα αγαθά της κοινωνικής ιδιοκτησίας. Και αυτό πρέπει να το θυμόμαστε, και ειδικά οι παλιότεροι που ζήσανε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο στις σοσιαλιστικές χώρες τα επιτεύγματα του σοσιαλισμού και σε αυτό το επίπεδο, και στη θεραπεία των αναπηρίων και στον αθλητισμό για τους ανάπηρους, πρέπει να θυμούνται και να γίνεται παράδειγμα και αν θέλετε και έναυσμα για τους παραπέρα αγώνες. Έτσι, και προοπτική. Η κουβέντα πλέον πρέπει να ξεκαθαρίσει και πλέον να πάει εκεί πέρα. Το σύστημα έχει αποδείξει ότι ειδικά σε αυτή την περίοδο της κρίσης έχει φάει τα ψωμιά του, δεν μπορεί να προσφέρει στον άνθρωπο κάτι επιπλέον, και πλέον η κουβέντα για μια άλλη κοινωνία που θα βασίζεται ακριβώς στο ότι πάνω απ' όλα είναι ο άνθρωπος, μάλλον το επίκεντρο είναι ο άνθρωπος, και όχι με λογικές που λένε πάνω από τα κέρδη, διότι κέρδη και άνθρωποι δεν πάνε μαζί, και όταν υπάρχει το κέρδος πάντα θα είναι από κάτω ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος πρέπει να είναι το μέτρο των πάντων. Και από ό,τι καταλαβαίνω το βάζετε αυτό, γιατί ακόμα και στο χώρο των ατόμων με αναπηρία υπάρχει διαπάλη. Και υπάρχουν ορισμένοι που λένε ότι μπορεί μέσα σε αυτό το σύστημα εμείς να τη γλιτώσουμε, και με μια λογική όχι διεκδικητική, αλλά θα μας λυπηθούν εμάς που έχουμε την αναπηρία, και σε όλον αυτό τον ρημαγδό θα σωθούμε εμείς και οι άλλοι από εδώ πάνε. Επειδή είμαστε ανάπηροι, εμείς πρέπει να εξαιρεθούμε κατά κάποιο τρόπο, να κινήσουμε λιγάκι τα φιλάνθρωπα αισθήματα. Άλλωστε και η κατεύθυνσή τους, μιας και η αυριανή είναι η ειδική μέρα, εδώ και πόσα χρόνια προς τα εκεί πήγαινε, σε τηλεμαραθώνιους, σε γιορτές, σε μεγάλα μέγαρα, όχι όμως διεκδικήσεις επί της ουσίας που έχουν να κάνουν με τη ζωή σήμερα του ανάπηρου, με την εργασία του, με τις θεραπείες του, με το νοσοκομείο του, με την περιθάλψή του και φυσικά με την άθλησή του. Έτσι. Γιατί αυτή η μέρα δεν είναι μέρα αγώνα. Αύριο 9.30 ώρα στην πλατεία Κλαθμόνος, έτσι, η συγκέντρωση της Συντονιστικής Επιτροπής. Της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα Αναπήρων, του ενιαίου συνδέσμου γονέων και κηδεμόνων ΑΜΕΑ Αττικής και Νήσων. Να πούμε ότι
και το Διοικητικό Συμβούλιο του Αθλητικού Σωματείου Ποδοσφαίρου Τυφλών Κεραυνός πήρε απόφαση να συμμετέχει ενεργά στη συγκεκριμένη κινητοποίηση. Γιατί όμως με τη Συντονιστική Επιτροπή και όχι με η αναγκαιότητα, Συνομοσπονδία Ατόμων με ειδικές ανάγκες? Η αναγκαιότητα των καιρών, κύριε Χάρο, επιβάλλει αγώνες. Η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνων Αναπήρων και ο Ενιαίος Σύνδεσμος Γονέων και Κηδεμόνων εδώ και πάρα πολύ καιρό, εδώ και χρόνια, είναι καθημερινά στους αγώνες και στο πλευρό των αναπήρων, αλλά και με το ταξικό εργατικό κίνημα, με το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Γιατί με την Συντονιστική Επιτροπή Αγώνων? Ακριβώς γι' αυτό. Γιατί η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνων έχει προοπτική, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, έχει πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο διεκδικήσεων, μιλάει για αποκλειστικά δημόσια δωρεάν, υγεία, πρόνοια, ειδική αγωγή, για εργασία με δικαιώματα για όλους, όχι μόνο για τους ανάπηρους. Έτσι. Και γιατί η Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με ειδικές ανάγκες είναι ένας οργανισμός που παίζει έναν πολύ επικίνδυνο ρόλο, είναι ένας μηχανισμός χειραγώγησης των ΑΜΕΑ, των γονιών, των οικογενειών τους, με πάσης φύσεως τρόπους. Είναι ένας πολύ καλά και λειτουργικά και οικονομικά μηχανισμός εκλογικός και όχι μόνο, και διαφορά συνεδρίσεων των κατά καιρούς κυβερνήσεων και του ΠΑΣΟΚ τώρα και πιο πριν και της Νέας Δημοκρατίας. Πάντα βοηθούσαν τις κυβερνήσεις να χειραγωγούν τα ΑΜΕΑ και το κάνουν και τώρα. Ένα ενδεικτικό θα πω, για να μην λέμε πολλά λόγια, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή συζητάμε τόση ώρα για το γιατί δεν δίνονται επιχορηγήσεις στα αθλητικά σωματεία. Λοιπόν, η ΕΣΑΜΕΑ αυτή τη στιγμή υπολογίζουμε εμείς, χωρίς να έχουμε έτσι τα λογιστικά τους βιβλία στα χέρια μας, ότι η κινητοποίηση αυριανή θα τους κοστίσει σχεδόν 1 εκατομμύριο ευρώ. 1 εκατομμύριο ευρώ. Λοιπόν, 1 εκατομμύριο. Φανταστείτε ότι αυτές οι οργανώσεις. Για απεργιακή κινητοποίηση, είναι μια διεκδικητική, μια φιέστα. Είναι μια φιέστα για να εκτονωθεί ουσιαστικά η αγανάκτηση που υπάρχει από τα κάτω στα πρωτοβάθμια σωματεία, όχι τόσο στις ηγεσίες, γιατί λίγο πολύ από εκεί βγαίνουν οι πλειοψηφίες μέσα στην ΕΣΑΜΕΑ. Ο κόσμος έχει αγανακτήσει, έχει προβλήματα, δυσανασχετεί, φωνάζει και αυτό το πράγμα πρέπει να εκτονωθεί. Ό,τι κάνει η ΓΕΣΕ και η ΑΔΔ, ό,τι κάνουν οι συμβιβασμένες πλειοψηφίες στα εργατικά συνδικάτα και στους δευτεροβάθμιους και τριβοβάθμιους οργανώσεις, κάνει και η ΕΣΑΜΕΑ στα ΑΜΕΑ. Κάναμε και ρήμα. Άρα λοιπόν, για αυτό το λόγο πρέπει και οι συνάδελφοί μας στα ΑΜΕΑ, οι οικογένειές τους, οι γονείς να τους γυρίσουν την πλάτη. Εδώ η Ρόδος, εδώ και το πείδημα. Εδώ είναι και η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνων Αναπήρων και το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Πριν από λίγο καιρό και η Λαϊκή Συσπήρωση είχε το μερίδιό της αυτού του είδους τη διαδικασία και τους αγώνες. Πρέπει ο κόσμος να πάρει παραδείγματα για να καταλάβει. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Ούτε θα τους κάνουμε το χατήρι να αυτοκτονήσουμε, ούτε να υποχωρήσουμε. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε βήμα παραπάνω. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος.